Γεια σας. Ένα ακόμα hangout, ένα από τα τελευταία, ή αν όχι το τελευταίο αυτής της προεκλογικής περίοδου, για το πρόταγωνο για πάντα, μέσα από την Google. Καλεσμένοι ο Γιώργος Προκοπάκης και ο Ανδρέας Παπαδόπουλος. Τώρα, για όσους δεν γνωρίζουν, γιατί μάλλον είστε καινούργια σχετικά πρόσωπα στην πολιτική ζωή. Ο κ. Προκοπάκης είναι σύμβουλος επιχειρήσεων, ήταν καθηγητής στο Κολούμπια, δεν κάνω λάθος, διορθώστε. Ναι. Και ο κ. Παπαδόπουλος είναι εκπρόσωπος τύπου της Δημοκρατικής Αριστεράς και υποψήφιος στη δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας. Ο κύριος Προκοπάκης είναι και υποψήφιος του ψηφοδέλτιου επικρατείας της δράσης του κύριου Μάνου στη δεύτερη θέση. Σωστά? Ναι. Λοιπόν, τώρα, αυτό καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Αυτό που έχει πολύ ενδιαφέρον είναι ότι μέχρι πριν από λίγες εβδομάδες είσαστε δύο σύντροφοι στο ίδιο κόμμα. Εβδομάδες όχι, αλλά μερικούς μήνες, ας το πούμε έτσι, και εξακολουθούμε να είμαστε φίλοι, ανταλλάσσουμε σημειώσεις όποτε χρειάζεται και να ταχώνουμε ένα στον άλλο επίσης όποτε χρειάζεται. Πώς ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ένα αριστερό παρελθόν, ήταν μέχρι πριν από λίγους μήνες στη Δημοκρατική Αριστερά, βρέθηκε στο ψηφοδέλτιο του Στέφανου Μάνου. Η δική μου άποψη είναι ότι μια αριστερά η οποία επιλέγει να μην παρέμβει στη συγκυρία, αποφασιστικά στη συγκυρία της κρίσης, όπως και κάθε πολιτικός φορέας, είναι μια αριστερά η οποία δεν είναι χρήσιμη. Και κατά τούτο θεώρησα ότι δεν έχω θέση εκεί πέρα. Το πώς βρέθηκα στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Μάνου, της δράσης, είναι ότι κατά τη γνώμη μου είναι η μόνη πολιτική δύναμη η οποία από πάνω μέχρι κάτω και βασανιστικά και κουραστικά και βαρετά, αν θέλετε, επί πάρα πολύ καιρό έχει ως πρώτη προτεραιότητα και ψηλότερα στην ατζέντα της το ζήτημα των μεταρρυθμίσεων, οριζοντίως και καθέτος. Ο κ. Προκοπάκης αναφέρθηκε και στην αριστερά ότι δεν παρεμβαίνει στην κρίση. Ουσιαστικά αυτό σας κατηγορεί. Εμείς λέμε, κύριε Παγκεντελάκη, από τη δική μας οπτική, ότι χρήσιμο είναι να καταθέτεις τις δικές μας προτάσεις. Για παράδειγμα, νομίζω ότι ήμασταν χρήσιμοι όταν δημιουργήθηκε η Δημοκρατική Αριστερά, μόλις 4 μήνες, είχε μόλις 4 μήνες ζωή και δεν ρίσκαρε και δεν φοβήθηκε να πάρει τις πρωτοβουλίες και να αλλάξει το γκρίζο αυτοδιοικητικό τοπίο. Έδειξε δηλαδή ότι δεν φοβάται τις συνεργασίες, γι' αυτό είχαμε τα αποτελέσματα και στην Αθήνα με τον κύριο Καμίνη και στη Θεσσαλονίκη με τον κύριο Μπουτάρη και στα Γιάννηνα και στο Βόλο και σε πάρα πολλές πόλεις. Άρα δεν φοβόμαστε τις συνεργασίες, δεν φοβόμαστε σε εισαγωγικά να λερώσουμε τα χέρια μας. Διαφωνώ δηλαδή ότι δεν είναι μια χρήσιμη δύναμη, απλώς έχει μια σημασία πώς το εννοεί ο καθένας την έννοια της λέξης χρήσιμη. Ναι. Βέβαια, τις συνεργασίες δεν τις φοβηθήκατε, είναι η αλήθεια, στις τοπικές εκλογές, στις δημοτικές εκλογές. Ωστόσο, βλέπω ότι τις φοβάστε τώρα. Δηλαδή, στη συζήτηση έχετε διάφορες προτάσεις, εντός εισαγωγικών προτάσεις. Έχετε από τον κύριο Τσίπρα, για παράδειγμα, ο οποίος βλέπει μια κυβέρνηση της αριστεράς, έστω με την ανακύψη του Καμένου. Έχετε και το Πασόκ, το οποίο λέει: αν υπάρχουν οι προϋποθέσεις, προτιμάμε, λένε τα στελέχη του Πασόκ, να κινηθούμε προς τα αριστερά παρά προς τα δεξιά. Και σε αυτές δεν απαντάτε με θετικό τρόπο. Λοιπόν, καταρχάς δεν είναι υποχρεωτικό να απαντάς σε όποιες προτάσεις για συνεργασία, να απαντάς θετικά. Να ξεκινήσω όμως, δεν θα αποφύγω το ερώτημα, θα απαντήσω και στα δύο. Πρώτον, στις προτάσεις του κ. Τσίπρα. Ο κ. Τσίπρας σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση νομίζω ότι μιμήθηκε τα όσα έκανε ο κ. Καρατζαφέρης τον Νοέμβριο. Τη μία έβγαινε και μας έλεγε: θέλω πρωθυπουργό. Δηλαδή έδινε απλόχερα την πρωθυπουργία στην Αλέκα Παπαρίγα. Μια μέρα μετά έδωσε την πρωθυπουργία στον Φώτη Κουβέλη. Κάποια στιγμή είπε ότι θέλει και δεν έχει πρόβλημα με την ανοχή του κυρίου Καμένου, δηλαδή να πάρει και 6-7. Κοινώς φαντασιωνόταν ότι θα μαζέψει 145 έδρες και άλλες 6-7 με τους Καμένους θα κάνουν το πολυπόθητο 151. Είναι αστεία πράγματα αυτά. Εμείς αυτό το λαϊκίστικο, ετερόκλητο μείγμα από αριστεροδεξιό με Καμένους και ούτω καθεξής δεν θα μπορούσαμε να μπούμε. Επίσης, ο κύριος Τσίπρας τον βλέπαμε να αρέσκεται σε επικοινωνιακά τρίκ, όπως η πρόταση που έκανε για κοινή κάθοδο στις μονοεδρικές, ούτε καν στην πράξη δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό. Οπότε είχαμε ξεκάθαρη απάντηση. Σε ό,τι αφορά τώρα το Πασόκ, δεν νομίζω, κύριε Παντελάκη, ότι έχει γίνει καμία πρόταση συνεργασίας. Ο κύριος Βενιζέλος, τις μισές μέρες και πάρα πολλά στελέχη του Πασόκ, Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, μιλάνε για συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία, δίνουν την πρωθυπουργία στον κύριο Σαμαρά. Κάποιες άλλες μέρες μιλάνε για συνεργασία με την αριστερά, πολλές από αυτές τις μέρες και με την Δημοκρατική Αριστερά. Εμείς είπαμε εξ αρχής
ότι είμαστε ανοιχτοί σε προγραμματικές συμφωνίες, δεν τις φοβόμαστε, αλλά στη βάση κάποιων συγκεκριμένων αρχών. Έτσι απαντάμε στις προτάσεις για συνεργασία. Το ενδεχόμενο συμμετοχή στις δράσεις, κύριε Παπαδάκη, εφόσον βέβαια η δράση μπει μέσα στη Βουλή, πώς το βλέπετε και με ποιους μπορεί να γίνει αυτό? Δηλαδή, με ποιες πολιτικές δυνάμεις θα συμφωνούσατε να συνεργαστείτε? Όποιος μπορεί να βοηθήσει στο να υπάρξει μια σταθερή πολιτική διέξοδος για τους επόμενους 6, 8, 10 μήνες, και είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτό που λέω και αν θέλετε μπορώ να το εξηγήσω αμέσως μετά, κολλάει, ταιριάζει και πρέπει να είναι μέσα. Εκεί μέσα θα μπορούσε να είναι προφανώς και η Δημάρ ή ένα κομμάτι της Δημάρ, αν θέλετε. Να μεταφέρουμε αυτό το οποίο λέτε σαν ερώτημα στον κύριο Παπαδόπουλο. Με τα δεδομένα που έχουμε και αυτά που θα προκύψουν από την Κυριακή, το βράδυ της Κυριακής, με ποιους θα μπορούσατε να συνεργαστείτε? Για μας έχει μεγάλη σημασία. Το εκλογικό ποσοστό είναι εντελώς διαφορετικό, δηλαδή να πάρει η Δημοκρατική Αριστερά. Σας δίνω το χειρότερο δυνατό σενάριο να πάρει 3. Έτσι. Να πάρει 3% θα σημαίνει ότι οι πολίτες σε τοποθετούν στη γωνία, παρότι μέσα στη Βουλή, αλλά σε τοποθετούν στη γωνία, και είναι διαφορετικό να πάρει ένα διψήφιο ποσοστό. Εγώ οφείλω να σας πω ότι με τον κύριο Σαμαρά δεν έχω κανένα κοινό. Μόνο που βλέπω τον κύριο Σαμαρά να δακρύζει με τον εθνικό ύμνο, να κάνει αυτές τις αδεότητες, να βάζει στο σποτάκι της Νέας Δημοκρατίας την Αγία Σοφία, οφείλω να σας πω ότι νιώθω ότι με χωρίζει πολιτική άποψη. Μπορεί η Νέα Δημοκρατία να είναι ευρωπαϊκό κόμμα, σαφέστατα δεν αμφισβητώ ότι. Και συνέβαλε βεβαίως στην ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας, αλλά νιώθω ότι με χωρίζει άβληση με τον κύριο Σαμαρά. Δεν θα μπορούσα να είμαι στην ίδια κυβέρνηση και δεν θα το ήθελα να είμαι στην ίδια κυβέρνηση. Τώρα, από εκεί και πέρα, το ΠΑΣΟΚ, ο συνασπισμός, οι οικολόγοι πράσινοι, ενδεχομένως θα μπορούσαν να αποτελέσουν μία βάση. Η δράση έχει πολύ καλές απόψεις. Εγώ μπορώ να σας πω σε πάρα πολλά ζητήματα και με τα δικαιώματα και τα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής. Το συνταξιοδοτικό το πήρατε και το βάλατε στο πρόγραμμά σας ως διεκδίκηση. Πώς να το κάνουμε, έτσι? Να είστε καλά. Μπορούμε να βρούμε κοινά. Αλλά τέλος πάντων, εμείς μιλάμε για μια προοδευτική κατεύθυνση. Δεν διαφαίνεται, τουλάχιστον αυτή την ώρα, ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις. Ούτε με το ΠΑΣΟΚ του κ. Βενιζέλο, ούτε με το συνασπισμό του κ. Τσίπρα. Μάλιστα. Κύριε Προκοπάκη, γιατί πάντα εδώ και 2 χρόνια υπάρχει ένα δίμηνο, τρίμηνο, εξάμηνο κρίσιμο? Πάντα είναι κρίσιμο τα πράγματα. Το συγκεκριμένο εξάμηνο ή εννεάμηνο μέχρι το τέλος του χρόνου είναι ιδιαίτερα κρίσιμο και είναι αυτό το οποίο τα μεγάλα κόμματα, και αν θέλετε και η Δημάρα, που θα έπρεπε να μπει μπροστά και να μιλήσει στους πολίτες και να μιλήσουμε όλοι στους πολίτες για την πραγματικότητα, είναι λίγο πολύ η εξής. Όλες οι προγραμματισμένες εκταμιεύσεις των δανειακών συμβάσεων, συμπεριλαμβανομένου και του πρώτου μνημονίου, έχουν μεταφερθεί μετεκλογικά. Η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών έχει μεταφερθεί μετεκλογικά, προγραμματισμένη να γίνει μέχρι το τέλος του χρόνου. Αυτό το πράγμα σημαίνει ότι τα υφεσιακά ζητήματα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή θα επιταθούν οπωσδήποτε θα επιταθούν, και ό,τι και να γίνει. Τι συζητάμε, δηλαδή? Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια κατάσταση η οποία θα γίνει χειρότερη, όποιο και είναι το αποτέλεσμα, εκτός εάν μπορέσει να υπάρξει μια πολιτική και κοινωνική συνεννόηση όσο το δυνατόν πιο σύντομα και όσο πιο ευρεία μπορεί να είναι. Κύριε Παπαδόπουλε, ένα τελευταίο σχόλιο, όσο μπορείτε πιο σύντομα, πάνω σε αυτό. Δηλαδή, το επιτακτικό του πράγματος, το βλέπετε? Προφανέστατα η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη και δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις, δηλαδή να πατήσει ένα κουμπί. Για μας, κύριε Παντελάκη, η μεγαλύτερη σημασία αυτή την ώρα είναι, πέρα από τις ελληνικές εκλογές, το περιβάλλον που μπορεί ή διαφαίνεται να διαμορφώνεται συνολικά στην Ευρώπη. Εγώ θεωρώ ότι η Ελλάδα μόνη της δεν έχει τη δυνατότητα. Η κυβέρνηση που μπορεί να συγκροτηθεί αύριο με τον κύριο Σαμαρά, με τον κύριο Βενιζέλο, αν δεν αλλάξει ο αέρας που φυσάει στην Ευρώπη, δεν θα μπορέσει να πετύχει μεγάλα πράγματα. Είναι συνολικό το ζήτημα. Μόνο πανευρωπαϊκά μπορεί να αντιμετωπιστεί και όχι με τις δικές μας μικρές δυνάμεις. Βεβαίως πρέπει να γίνουν πολύ μεγάλες αλλαγές, πολύ μεγάλες διορθώσεις σε πάρα πολλά ζητήματα. Πρωτίστως στον τρόπο λειτουργίας του δημοσίου και του παραγωγικού και αναπτυξιακού μοντέλου της χώρας, αλλά οι λύσεις, όχι ως μαγικές, δεν εννοώ να μεταφέρουμε το πρόβλημα, αλλά οι λύσεις θα έρθουν και θα είναι ευνοϊκές για την κοινωνία από την Ευρώπη. Γι' αυτό και είναι στρατηγική επιλογή βεβαίως για μας και φαντάζομαι για κάθε σοβαρό άνθρωπο, όπως είναι και ο Γιώργος, η παραμονή της χώρας στην Ευρώπη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας ευχαριστώ πολύ για τους δύο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Καλημέρα, Ανδρέα.
Να είσαι καλά, Γιώργο. Γεια.